Χαίρετε. Είμαστε έτοιμοι? Ναι. Για εμένα ένα κόντρα medium rare, παρακαλώ. Εγώ το pink θαλασσινόν με το σαφράν. Εξαιρετικές επιλογές. Με το Go for More της Εθνικής Τράπεζας σήμερα, καθημερινές αγορές και τραπεζικές συναλλαγές γίνονται Pondy. Go for More, η επιβράβευση σήμερα. Αγάπη, 1η του μήνα αύριο να πληρώσουμε το pink. Το κάνω αμέσως. Να σου πω, μήπως να βάζαμε κάτι στην άκρη για την καινούρια τηλεόραση? Ανοίγω ένα pink τώρα. Με το Go for More της Εθνικής Τράπεζας σήμερα, καθημερινές αγορές και τραπεζικές συναλλαγές γίνονται Pondy. Go for More, η επιβράβευση σήμερα. Είμαστε έτοιμοι για το pink στα ζαχαροχώρια? Ναι! Αλλά πρώτα μία μικρή στάση να βάλουμε pink. Με το Go for More της Εθνικής Τράπεζας σήμερα, καθημερινές αγορές και τραπεζικές συναλλαγές γίνονται Pondy. Go for More, η επιβράβευση σήμερα.